Γιατί το Heroes Reborn αξίζει το χρόνο σου. Για όλους εσάς που έχετε δει το Heroes, έχετε τις αμφιβολίες σας για το αν αξίζει να δώσετε δεύτερη, τρίτη ή τέταρτη ευκαιρία. Εγώ θα σας πω. Once Upon a Time ήταν μια σειρά που ξεσήκωσε τους super hero fans όλου του κόσμου. Απλοί άνθρωποι σαν το Hero απέκτησαν υπερδυνάμεις. Μια cheerleader ήταν το κλειδί για να σωθεί ο κόσμος. Save the cheerleader, save the world. Ένας από τους πιο χαρισματικούς κακούς στην ιστορία της τηλεόρασης σκότωνε και σκότωνε. Το Heroes ήταν απλά τέλειο, μέχρι που τα σκάτωσε. Οι σεναριογράφοι ξεκίνησαν να απεργούν και σταμάτησαν να σεναριογράφουν. Το κανάλι άρχισε να επεμβαίνει στην ιστορία και φυσικά η σειρά διήρκησε 125 σεζόν παραπάνω από όσο θα έπρεπε. Και γιατί είπαμε πρέπει να το δείτε? Καταρχάς, φόβο να κρατήσει παραπάνω δεν έχουμε. Παιδιά, 13 επεισόδια είναι, μια ψυχή που είναι να βγει, θα βγει. Θα τα δούμε, θα τελειώσει. Εκτός βέβαια αν κάνουν ό,τι γίνεται τα τελευταία χρόνια με τα mini limited series, ένα νέο τρόπο των εθνικών δικτύων, να λένε θα βγάλω αυτή τη σειρά, θα την βαφτίσω limited, 13 επεισόδια. Αν τσιμπήσει ο κόσμος μπορεί να τη συνεχίσω. Αν αποτύχει παταγωδό, σχέστηκα. Θα πω εξ αρχής limited series στην πρόεδρε. Η σειρά πια δεν φοβάται και σκοτώνει και σκοτώνει και σκοτώνει αγαπημένους χαρακτήρες. Για σας, βρε, για να μην βαριέστε. Μη μου αγχώνεστε, ο αγαπημένος ο Noah Bennett επιστρέφει. Και η υπόθεση έχει και πάλι ενδιαφέρον. Άιντε, δείτε τι πια. Αηδία καταδείξετε. Memories are funny things. The good ones fill our lives with meaning, with context, with clarity. While other memories can deceive. The ones that make you believe that you know the truth, those are the dangerous ones. When you look back on the decisions you've made in your life, the one thing you don't want to feel is regret. It's happening faster than we thought. I don't think I can control it much longer.